Αμάν, μας την πέσανε οι μπάτσοι. Η αστυνομία, λέω. Τα όργανα, φύγε μωρή μέσα. Φύγε. Κότσαλα φύφη στην άκρη. Ένα λεπτό, ανοίγω, ένα λεπτό. Τους απασχολήσω, αγόρινο. Καλημέρα. Καλώς τα παιδιά του νόμου. Ψάχνουμε για ένα μωρό. Χρήστο, βοήθεια. Τι έγινε? Η αστυνομία ψάχνει για το μωρό. Τι, καλέ φέρε το μη φοβάσαι. Πω, καλέ, τι ωραία εργαλεία είναι αυτά. Συγγνώμη. Δεν ξέρω αν τον μπορέσω να σας συγχωρήσω. Εξαρτάται πόσο άτακτοι θα είστε σήμερα. Τι φοβάσαι, δώσ' τον. Περίμενε. Χριστέ μου. Οπότε εσείς δεν ξέρετε τίποτα για το μωρό. Για το μωρό δεν ξέρω, αλλά πώς γίνονται, κάτι ξέρω. Συγγνώμη! Και αυτή η κουδουνίστρα?